smaller destinations and smaller tourism attractions in compared to the bigger one and larger ones in a very effective way. And it is also a very... Okay. Ο κύριος Γιωργάνος Ζάρ, λοιπόν, εκπροσωπεί την διοίκηση της Κωνσταντινούπολης, που είναι ο κύριος Βεσέρος ΣΥΠΑ, αλλά και την αναπτυξιακή εταιρεία Μαύρης Θάλασσας, όπως σας είπε πριν ο κύριος Κατζόπουλος, καθώς επίσης και το MEDGEM είναι ένα κέντρο επαγγελματικής καθηγήτησης του Πανεπιστημίου του Παραχτσή Σεκύρ. Είναι πολύ χαρούμενος που βρίσκεται στην Ελλάδα. Εκπροσωπεί αυτή τη στιγμή 3 φορείς, όπως σας είπα. Βρίσκει το πρόγραμμα εξαιρετικά ενδιαφέρον και συναρπαστικό και θα έχει την ευκαιρία μέσω του προγράμματος να δημιουργηθούν συγκεκριμένοι μικροτουριστικοί και μεγαλύτεροι τουριστικοί προορισμοί στις περιοχές των εταίρων. And it is a very exciting project for us, for the reason that these people along the Black Sea shores, all these partner countries, to me they are the same people. Just 2 generations ago they moved from one place to another, and it is a very exciting way of exchanging culture and cultural heritages among these people. Το βρίσκει πολύ συναρπαστικό το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ακριβώς για τον λόγο ότι στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας οι πολιτιστικές ανταλλαγές είναι ζωντανές και έντονες μέχρι και πριν 2 γενιές οι ανακατατάξεις και η μετακίνηση του πληθυσμού αμυντέθηκαν, οπότε αυτό δημιουργεί ένα πολιτισμικό προφίλ ενδιαφέρον. Thank you.